Τι έκανα λοιπόν εγώ εχθές? Ανέβηκα πάνω, βλέπω τον κόσμο, βγάζω τις φωτογραφίες και κάθομαι εδώ σε αυτό εδώ το σημείο. Και ξαφνικά βλέπω ένα πλήθος ανθρώπων να τρέχει ακριβώς πίσω που είναι το συντριβάνι. Και ο ένας από αυτούς κρατούσε ένα μωρό στα χέρια. Και καταλαβαίνω ότι είναι κάπου στα 2 με 3 χρονών στην ηλικία, γιατί ήταν μωρό. Στην αρχή νόμιζα ότι κάτι έγινε θετικό. Οπότε δεν αντέδρασα αμέσως. Και την ώρα που το αφήνουν το παιδί κάτω και βλέπω ότι το κεφάλι του είναι ζαλισμένο, ότι είναι λιπόθυμο, λέω: ωραία, τα πράγματα εδώ πέρα είναι δύσκολα. Και στους τυφλούς, επειδή είδα ότι υπάρχει μία τρέλα, υπήρχε ένα άγχος, ένα στρες, δεν αντίδρωσαν όπως πρέπει. Λέω: ωραία, στους τυφλούς επικρατεί ο μονόφθαλμος. Είμαι ο πιο ψύχρεμος και πρέπει απλά να πάω προς τα εκεί. Φεύγω, πηγαίνω εκεί, βλέπω το παιδί ότι είναι λιπόθυμο, το πιάνω και είναι παγωμένο. Καταλαβαίνω ότι είναι βρεγμένο και είναι από το συντριβάνι όλο αυτό. Προσπαθώ να τους κάνω τεχνητές αναπνοές, να κάνω κάρπα και δεν με αφήνουνε. Και αναγκάστηκα να τους πω ψέματα, ότι είμαι γιατρός, σταματήστε ό,τι κάνετε, αφήστε το σε μένα το παιδί. Σταματάνε, του δίνω την αναπνοή, ξεκινάω να κάνω κάρπα, ξαναδίνω αναπνοή, αυτό επαναλέφθηκε 4, 5, 6, 10 φορές πόσες έγινε. Κάποια στιγμή το παιδί ξερνάει. Την ώρα που ξερνάει το πηγαίνω στα πλάγια, γιατί ξέρω ότι πρέπει να το γυρίσεις. Την ώρα που πάω να το γυρίσω το παιδί, βλέπω τον άλλον που είναι δίπλα μου, δεν ξέρω τι είναι, συγγενής, γονιός, δεν ξέρω τι είναι, και λέει μπράβο και το πιάνει και πάει να το κουνήσει. Και λέω: άστο το παιδί όπως είναι, άστο σε μένα. Συνεχίζω λίγο κάρπα και εκείνη τη στιγμή είναι που έρχονται οι αστυνομικοί. Λέει ότι είμαστε από την αστυνομία, κάντε όλες στην άκρη, πηγαίνετε πίσω, πήρανε το παιδί και φύγανε. Αυτό έγινε. Όταν έφυγε το παιδί, είχε τις αισθήσεις του ή ήταν χωρίς αισθήσεις? Το μόνο που μπορώ να σου πω, γιατί ό,τι και να σου πω με σάλτσες θα είναι ψέματα και δεν θέλω να φύγουμε από την ουσία των πραγμάτων, είναι ότι τους φώναζα: πάρτε το ΕΚΑΒ, πάρτε την αστυνομία, πάρτε κάποιον τηλέφωνο. Πάνω στην ταραχή τους δεν κάνανε τίποτα από όλα αυτά. Και απλά έτυχε να περνάει από εδώ το περιπολικό και ο ιδιοκτήτης του μαγαζιού ξεκίνησε να τρέχει και είπε στους αστυνομικούς ότι το περιστατικό, ότι ελάτε, είναι το παιδί έτσι και έτσι, ελάτε να το πάρετε, να το πάμε στο νοσοκομείο. Αυτό έγινε. Και αν είναι να περάσω κάτι, εγώ σαν μήνυμα, είναι ότι το μέλλον είναι στα παιδιά, πρέπει να τα βοηθάμε και ότι όλοι μαζί μπορούμε για κάτι καλύτερο. Αυτό. Και αν εσείς θέλετε να πείτε, γιατί ακούω τώρα την τελευταία ώρα ότι είσαι ήρωας, ο ήρωας δεν είμαι εγώ, παιδιά. Ο ήρωας είναι οι γιατροί που με χαροπαλεύαν εκεί 40 λεπτά για να το επαναφέρουν στη ζωή. Αυτό. Τίποτα άλλο. Οι γονείς ήταν εδώ στο κατάστημα. Οι γονείς. Το άνθρωπος που είδες να παίρνει το παιδί στα χέρια Θα του σου στο πω, κατάστημα. θα σου πω. Επειδή ήταν βράδυ και εμένα οι εικόνες είναι κάπως θολές όσο αφορά τα πρόσωπα. Δεν μπορώ να σου πω άμα αυτός που το κράταγε είναι ο γονιός ή συγγενής ή ξάδερφος. Μπορώ να σου πω ότι απλά κάποιος το κράταγε. Και μπορώ να σου πω ότι αυτή η οικογένεια έρχεται συνέχεια εδώ πέρα. Αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλα καλά. Να είστε καλά. Ναι, πάνω κάτω, πάνω κάτω.